Μια εντυπωσιακή γκασονιέρα στο κέντρο της πόλης. Λαϊνή, στην οδό Βασίλης της Όλγας. Αλλά και ανοιχτός ορίζοντας στο πλάι, μιας και η πλαϊνή οικοδομή δεν έχει κατασκευή καθ' ύψος. Ποιοτικά υλικά και τα έπιπλα. Φαίνεται από την πρώτη ματιά ότι έχει γίνει μια εξαιρετική δουλειά σε όλα τα επίπεδα. Η εταιρεία είναι από τις λίγες που δίνει και κατασκευαστικό χρόνο εγγύησης, 5 έτη, για τις κατασκευές της, αλλά και τα υλικά που έχουν επιλεχθεί, όπως και τα έπιπλα, είναι ποιότητας, δεν είναι κάτι οικονομικό. Σας περιμένουμε να το δούμε από κοντά.